Το πρώτο παγκόσμιο κύπελλο έγινε στην Ουρουγουάη το 1930. Η Ουρουγουάη κατέκτησε το τρόπαιο, νικώντας την Αργεντινή με 4-2 στον τελικό του Μοντεβιδέο. Πρώτος σκόρερ ήταν ο Γκιγέρμο Στάμπιλε της Αργεντινής με 8 γκολ. Η πιο αξέχαστη στιγμή ήταν ο ίδιος ο τελικός, γιατί έβαλε από την πρώτη διοργάνωση φωτιά στη μεγάλη ποδοσφαιρική κόντρα Ουρουγουάης και Αργεντινής. Το 1934 το Μουντιάλ έγινε στην Ιταλία. Η διοργανώτρια νίκησε την Τσεχοσλοβακία στην παράταση με 2-1 στον τελικό της Ρώμης. Πρώτος σκόρερ ήταν ο Όλντριχ Νέγεντλι της Τσεχοσλοβακίας με 5 γκολ. Η διοργάνωση είχε έντονο πολιτικό χαρακτήρα, καθώς ο Μουσολίνι τη χρησιμοποίησε για προπαγάνδα. 4 χρόνια αργότερα, το Μουντιάλ έγινε στη Γαλλία. Η Ιταλία κατέκτησε δεύτερο συνεχόμενο τρόπαιο, νικώντας την Ουγγαρία με 4-2 στον τελικό του Παρισιού. Πρώτος σκόρερ ήταν ο Λεωνίντας της Βραζιλίας με 7 γκολ, ο οποίος ήταν και ένας από τους πρώτους μεγάλους στάρ του ποδοσφαίρου. Τα Μουντιάλ του 42 και του 46 δεν έγιναν λόγω πολέμου. Το παγκόσμιο κύπελλο επέστρεψε το 1950 στη Βραζιλία. Δεν υπήρχε κλασικός τελικός, αλλά τελικός όμιλος. Στο καθοριστικό παιχνίδι στο Μαρακανά, η Ουρουγουάη νίκησε τη Βραζιλία με 2-1 και πήρε το τρόπαιο. Πρώτος σκόρερ ήταν ο Αντεμίρ της Βραζιλίας με 8 γκολ. Η πιο αξέχαστη στιγμή ήταν φυσικά το Μαρακανάζο. Η ήττα της Βραζιλίας μέσα στο γεμάτο Μαρακανά, σε ένα από τα μεγαλύτερα σοκ στην ιστορία του ποδοσφαίρου. 4 χρόνια αργότερα, το Μουντιάλ έγινε στην Ελβετία. Η Δυτική Γερμανία νίκησε την Ουγγαρία με 3-2 στον τελικό της Βέρνης. Η Ουγγαρία του Πούσκας ήταν το μεγάλο φαβορί, αλλά οι Γερμανοί έκαναν την ανατροπή. Πρώτος σκόρερ ήταν ο Σάντορ Κότσις της Ουγγαρίας με 11 γκολ. Η πιο αξέχαστη στιγμή ήταν το θαύμα της Βέρνης, δηλαδή η απίστευτη νίκη της Γερμανίας απέναντι στην αίτητη και σχεδόν μυθική Ουγγαρία. Το 58 το Μουντιάλ έγινε στη Σουηδία. Η Βραζιλία κατέκτησε το πρώτο της τρόπαιο, νικώντας τη Σουηδία με 5-2 στον τελικό της Στοκχόλμης. Πρώτος σκόρερ ήταν ο Ζιστ Φοντέν της Γαλλίας με 13 γκολ. Η πιο αξέχαστη στιγμή ήταν η εμφάνιση του Πελέ στον τελικό, όταν σκόραρε 2 φορές και συστήθηκε στον κόσμο ως φαινόμενο. 4 χρόνια μετά ήταν η σειρά της Χιλής να διοργανώσει το Μουντιάλ. Η Βραζιλία το κατέκτησε ξανά, νικώντας την Τσεχοσλοβακία με 3-1 στον τελικό του Σαντιάγο. Αυτή η διοργάνωση έχει μείνει στην ιστορία για τα πολύ σκληρά παιχνίδια και τον μυθικό Γκαρίντσα, ο οποίος πήρε τη Βραζιλία από το χέρι και την οδήγησε στο θρίαμβο, μετά από τον τραυματισμό του Πελέ. Το 66 το Μουντιάλ έγινε στην Αγγλία. Η διοργανώτρια κατέκτησε το μοναδικό της παγκόσμιο κύπελλο, νικώντας τη Δυτική Γερμανία με 4-2 στην παράταση, στον τελικό του Γουέμπλεϊ. Πρώτος σκόρερ ήταν ο Εουσέμπιο της Πορτογαλίας με 9 γκολ. Η πιο διαβόητη στιγμή ήταν το τρίτο γκολ της Αγγλίας στον τελικό, που μέχρι σήμερα συζητιέται αν πέρασε ή όχι τη γραμμή. 4 χρόνια αργότερα, το Μουντιάλ έγινε στο Μεξικό. Η Βραζιλία νίκησε την Ιταλία με 4-1 στον τελικό της πόλης του Μεξικού. Πρώτος σκόρερ ήταν ο Γκέρντ Μίλερ της Δυτικής Γερμανίας με 10 γκολ. Η πιο αξέχαστη στιγμή ήταν το 4ο γκολ της Βραζιλίας στον τελικό, με τον Κάρλος Αλμπέρτο να τελειώνει μία από τις πιο όμορφες ομαδικές φάσεις στην ιστορία. Το 1974 η διοργάνωση έγινε στη Δυτική Γερμανία. Η Δυτική Γερμανία νίκησε την Ολλανδία με 2-1 στον τελικό του Μονάχου. Πρώτος σκόρερ ήταν ο Ξέγκορ Ζλάτο της Πολωνίας με 7 γκολ. Η Ολλανδία του Κρόιφ και το Total Football που εισήγαγε έκλεψαν την παράσταση, όμως δεν ήταν αρκετό για να κερδίσουν τους πιο κοινικούς και αποτελεσματικούς Γερμανούς. 4 χρόνια αργότερα, η διοργάνωση ταξίδεψε στην Αργεντινή. Η Αργεντινή νίκησε την Ολλανδία με 3-1 στην παράταση, στον τελικό του Μπουένος Άιρες. Πρώτος σκόρερ ήταν ο Μάριο Κέμπες της Αργεντινής με 6 γκολ. Το πολιτικό κλίμα ήταν τεταμένο, αφού η χώρα βρισκόταν υπό στρατιωτική δικτατορία, με τις φήμες για πιέσεις από το καθεστώς σε διαιτητές και αντιπάλους να αμαυρώνουν τη διοργάνωση. Το 82 το Μουντιάλ έγινε στην Ισπανία. Η Ιταλία νίκησε τη Δυτική Γερμανία με 3-1 στον τελικό της Μαδρίτης. Πρώτος σκόρερ ήταν ο Πάολο Ρώση της Ιταλίας με 6 γκολ. Η πιο αξέχαστη στιγμή ήταν το Ιταλία-Βραζιλία 3-2, όπου ο Πάολο Ρώση πέτυχε hat-trick και απέκλεισε μία από τις πιο θεαματικές ομάδες που δεν πήρε ποτέ Μουντιάλ. Το Μεξικό έγινε η πρώτη χώρα που διοργάνωσε το Μουντιάλ για δεύτερη φορά, το 86. Η Αργεντινή νίκησε τη Δυτική Γερμανία με 3-2 στον τελικό της πόλης του Μεξικού. Πρώτος σκόρερ ήταν ο Γκάρι Λίνεκερ της Αγγλίας με 6 γκολ.
Ο πιο αξέχαστος αγώνας ήταν το Αργεντινή-Αγγλία, όπου ο Μαραντόνα έβαλε πρώτα το χέρι του Θεού και μετά το γκολ του αιώνα και πέρασε στη σφαίρα το μύθου. Το 90, το Μουντιάλ επέστρεψε στην Ευρώπη και την Ιταλία. Η Δυτική Γερμανία νίκησε την Αργεντινή με 1-0 στον τελικό της Ρώμης. Πρώτος σκόρερ ήταν ο Σαλβατόρε Σκιλάτσι της Ιταλίας με 6 γκολ. Ο ημιτελικός ανάμεσα στην Ιταλία και την Αργεντινή στην Νάπολη έχει μείνει στην ιστορία, καθώς μια ολόκληρη πόλη διχάστηκε ανάμεσα στην εθνική της ομάδα και τον άνθρωπο που λάτρεψε σαν Θεό, τον Ντιέγκο Μαραντόνα. Το 1994 το Μουντιάλ έγινε στις Ηνωμένες Πολιτείες. Η Βραζιλία νίκησε την Ιταλία στα πέναλτι, μετά το 0-0 στον τελικό της Πασαντίνα. Πρώτη σκόρερ ήταν ο Χρήστος Στόιτσκοφ της Βουλγαρίας και ο Όλεγκ Σαλένκο της Ρωσίας, με 6 γκολ. Η πιο αξέχαστη στιγμή ήταν το χαμένο πέναλτι του Ρομπέρτο Μπάτζιο στον τελικό, μία από τις πιο διάσημες εκτελέσεις στην ιστορία του ποδοσφαίρου. Η Γαλλία διοργάνωσε το Μουντιάλ του 1998. Η διοργανώτρια νίκησε τη Βραζιλία με 3-0 στον τελικό του Παρισιού. Πρώτος σκόρερ ήταν ο Νταβόρ Σούκερ της Κροατίας με 6 γκολ. Η πιο συζητημένη ιστορία ήταν η περίεργη κατάσταση του Ρονάλντο πριν τον τελικό, που αρχικά έλειπε από την ενδεκάδα και τελικά έπαιξε, αλλά η Βραζιλία δεν θύμιζε τον εαυτό της. Το 2002 η διοργάνωση μοιράστηκε για πρώτη φορά σε 2 χώρες, την Ιαπωνία και την Νότια Κορέα. Η Βραζιλία νίκησε τη Γερμανία με 2-0 στον τελικό της Γιοκοχάμα. Πρώτος σκόρερ ήταν ο Ρονάλντο της Βραζιλίας με 8 γκολ. Η πιο συζητημένη ιστορία ήταν η απίθανη πορεία της Νότιας Κορέας μέχρι τα ημιτελικά, με μεγάλες νίκες αλλά και έντονη συζήτηση για τη διαιτησία στα μάτς με Ιταλία και Ισπανία. 4 χρόνια αργότερα το Μουντιάλ έγινε στη Γερμανία. Η Ιταλία νίκησε τη Γαλλία στα πέναλτι μετά το 1-1 στον τελικό του Βερολίνου. Πρώτος σκόρερ ήταν ο Μίροσλαβ Κλόζε της Γερμανίας, με 5 γκολ. Η πιο διαβόητη στιγμή ήταν η κουτουλιά του Ζιντάν στο Ματεράτσι στην παράταση του τελικού και η αποβολή του πριν τα πέναλτι στον τελευταίο αγώνα της καριέρας του. Το 2010 το Μουντιάλ ταξίδεψε για πρώτη φορά στην Αφρική, με διοργανώτρια χώρα τη Νότια Αφρική. Η Ισπανία νίκησε την Ολλανδία με 1-0 στην παράταση στον τελικό του Johannesburg. Πρώτοι σκόρερ της διοργάνωσης ήταν ο Μίλερ, ο Φορλάν, ο Βίγια και ο Σνάιντερ, με 5 γκολ έκαστος. Η πιο αξέχαστη στιγμή ήταν το γκολ του Ινιέστα στην παράταση και η αφιέρωσή του στον αδικοχαμένο Ντάνι Χάρκε, ο οποίος ήταν αρχηγός της Εσπανιόλ και παιδικός φίλος του Ινιέστα. 4 χρόνια αργότερα, η Βραζιλία φιλοξένησε την τελική φάση του Μουντιάλ. Η Γερμανία νίκησε την Αργεντινή με 1-0 στην παράταση στον τελικό του Μαρακανά. Πρώτος σκόρερ ήταν ο Χάμες Ροντρίγκες της Κολομβίας, με 6 γκολ. Η πιο αξέχαστη στιγμή ήταν το Βραζιλία-Γερμανία 1-7 στον ημιτελικό, το λεγόμενο Μινεράτσο, μία από τις πιο βαριές ήττες στην ιστορία της εθνικής Βραζιλίας. Το 2018 ήταν η σειρά της Ρωσίας να διοργανώσει το Μουντιάλ. Η Γαλλία νίκησε την Κροατία με 4-2 στον τελικό της Μόσχας. Πρώτος σκορέρος στο σκορ ήταν ο Χάρι Κέιν της Αγγλίας με 6 γκολ. Η πιο αξέχαστη ιστορία ήταν η πορεία της Κροατίας μέχρι τον τελικό, με 3 συνεχόμενες προκρίσεις στην παράταση ή στα πέναλτι πριν αντιμετωπίσει τη Γαλλία. Το 2022 το Μουντιάλ έγινε στο Κατάρ και ήταν η πρώτη φορά που έγινε κατά τη διάρκεια του χειμώνα. Η Αργεντινή νίκησε τη Γαλλία στα πέναλτι μετά το 3-3 στον τελικό της Λουσάιλ. Πρώτος σκόρερ ήταν ο Κιλιάν Εμπαπέ της Γαλλίας, με 8 γκολ. Η πιο αξέχαστη στιγμή ήταν ο ίδιος ο τελικός. Μέση εναντίον Εμπαπέ, 3-3, hat-trick του Μπαπέ, πέναλτι και τελικά η πρώτη κατάκτηση του Μέση.